800 χιλιάρικα. Εδώ 800 διάνοιξη της οδού Μπιζανίου. Πόσο? Χαλκιδικής που οι κάτοικοι κόντεψαν να χάσουν τα σπίτια τους και τις αυλές τους. Πόσο? Και μετά δώσαμε στον κύριο Ζόμπολα 180.000 μετά την πίεση και όλα τα σχετικά. LED που 2,5 χρόνια είχαμε την πόλη στο σκοτάδι. Πόσο? Διανοίξεις με το αμοχάλικο να τρέχει στη Γεωργίου Παπανδρέου. Πόσο? Μονοδρομήσεις μας συμφέρουν 10 σπίτια, τις κάνουμε, τις παίρνουμε πίσω, αφήνουμε ένα κομμάτι, τα άλλα, πόσο? Όλα αυτά τα πόσο λοιπόν κύριε Σαραούδα είναι πόσοι ψήφους θέλετε να παίρνετε από συγκεκριμένους δημότες. Δεν ασχολείστε με σχεδιασμό, με την πόλη, ούτε καν με το πρόγραμμά σας που είναι εδώ. Επίσης, 8 μήνες στην Αγία Βαρβάρα, θα μας πείτε τέλος πάντων και δεν βάζετε μια άσφαλτο και ένα αγωγό αμβρίων. Τελείωσε η υποδομή από ό,τι κατάλαβα.